τρόμο Pac-Man. Τα πολύχρωμα ανθρωπάκια που τρέχουν στην οθόνη έχουν αντικατασταθεί από αστέρια με το σήμα της 17 Νοέμβρη. Είναι οι τρομοκράτες. Στη θέση της κίτρινης μπάλας που τα κυνηγάει με αδιφάγα διάθεση είναι ένα περιπολικό της αστυνομίας. Οι διαδρομές του παιχνιδιού, στις οποίες κινούνται οι τρομοκράτες και το περιπολικό, έχουν ονόματα όπως Οδός Πάτμου, Δαμάριος και Λουίζης Ριανκούρ. Η εξάρθρωση της 17 Νοέμβρη βρίσκεται σε εξέλιξη. Στο τρόμο Pac-Man το περιπολικό βρίσκεται σε απόσταση αναπνοής από τη γιάφκα της οδού Πάτμου και καταδιώκεται από τους τρομοκράτες. Το περιπολικό κατευθύνεται από τον παίκτη. Μπορεί να διαφύγει από την οδό Δαμάριος αλλά και τη λεωφόρο Ριανκούρ. Είναι όμως περιοχές που γνωρίζουν καλά οι τρομοκράτες και δεν μπορεί να τους ξεφύγει εύκολα. Το παιχνίδι, αν και τρομολαγνικό, είναι άκρως διασκεδαστικό. Όσοι ενδιαφέρεστε να πιάσετε τρομοκράτες, έστω και εικονικά, μπορείτε να επισκεφτείτε το site www.laspi.gr. Η κατάσταση αλλάζει υπέρ των αστυνομικών όταν εκμεταλλεύονται σωστά ένα τηλεφώνημα ή μια πληροφορία. Τότε το περιπολικό γίνεται κυνηγός. Καταδιώκει και συλλαμβάνει τους τρομοκράτες και βρίσκει στη γιάφκα ρουκέτες 45 την ιστορική γραφομηχανή, παίρνει πόντους και συνεχίζει ακάθεκτο. Εκτός κι αν οι τρομοκράτες το προλάβουν και η επιχείρηση καταλήξει σε φιάσκο. 16 άνθρωποι βρέθηκαν